Un'altra espressione dell'animo del popolo greco è la superstizione, la convinzione che esistano influenze buone e cattive, fortuna e malocchio. Νομίζω ότι άλλο στοιχείο που έχουμε κοινό, αφού είμαστε και οι δύο μεσογειακοί λαοί, μεσογειακοί λαοί, είναι ότι εμείς οι Ιταλοί, κυρίως στη Νότια Ιταλία όμως, είμαστε πολύ προληπτικοί. Πιστεύουμε στη τύχη και στη γρουσουσιά και έχουμε πάρα πολλά να ρίξουμε μακριά τη γρουσουσιά. Ας πούμε, στην Νάπολη τουλάχιστον έχουμε μικρά κέρατα, κόκκινα κέρατα που αν τα αγγίζεις φέρνουν τύχη, ας πούμε, ή σε προστατεύουν από την κακή τύχη. Έχουμε εντάξει, κάνουμε αυτό και τα κέρατα με τα χέρια, αν δεν θέλεις κάτι κακό να σου συμβεί. Πάλι κάνετε με τα χέρια κάτι, μέχρι και ναι, εμείς νομίζω κάνουμε αυτό. Και εμείς κάνουμε αυτό, αλλά νομίζω ότι υπάρχει παντού αυτό. Ναι. Πάντως στην Ιταλία κάνουμε αυτό, αν δεν θέλει. Κάποιες φορές αγγίζεις τα αρχίδια. Αγγίζεις τα γεννητικά όργανα. Ναι, όχι τα γεννητικά όργανα, τα αρχίδια ακριβώς. Ναι. Λέμε τα ξύνω. Ξύνουμε τα αρχίδια όταν κάτι δεν θέλεις να συμβεί ή κάποιες φορές περνάνε καλόγριες στον δρόμο. Κάνουμε και αυτό ή αγγίζουμε σίδερο κάπου. Το σίδερο για να προστατευτούμε από το κακό. Πιστεύουμε και στο μάτι, στο κακό μάτι. Και εσείς. Ναι, και εμείς. Και τι κάνετε να προστατευτείτε από το κακό μάτι εσείς? Καταρχήν έχουμε το ξεμάτιασμα. Ναι, τι είναι? Το ξεμάτιασμα, δεν ξέρω αν ξεματιάζω, αλλά νομίζω ότι είναι προσευχή, όπου η Εκκλησία δεν το εγκρίνει. Νομίζω ότι άτυπα κάπου το εγκρίνουν κάποιοι, αλλά τυπικά δεν το εγκρίνει. Βέβαια, γιατί δεν είναι θρησκεία, είναι πρόληψη. Ναι, ωστόσο νομίζω... Και πώς εκφράζεστε όταν ξεματιάσετε? Υπάρχει και σε σταυρώνε, μερικές φορές μπορεί να σου βάλουν και λάδι στο κούτελο με σταυρό. Ναι, αλλά δεν έχει... μπορεί να χασμουρηθείς. Αλήθεια. Ναι, αυτό και επίτηδες. Και επίτηδες και πάρα πολλές φορές κουνήσου από τη θέση σου, να κουνηθείς από τη θέση σου ή να σηκωθείς πάνω και να κάνεις μία στροφή και να ξανακάτσεις. Οκ. Αλλά κυρίως κάνετε κάτι άλλο που έχω δει πολλές φορές στις ταινίες, στις σειρές και στους δρόμους κάποιες φορές. Τι εννοείς? Αυτό πάει μαζί, ναι. Ναι, και με το σταυρό. Ναι, και με το σταυρό μαζί, δηλαδή. Ναι. Είσαι ματιασμένος και θα σε ξεματιάσω. Ναι, συμβαίνει αυτό. Ναι. Και έχετε κάτι άλλο? Είναι λίγο σαν να... Σε κάποιες περιπτώσεις είναι λίγο σαν να βγαίνει το κακό και θα φταίσεις γι' αυτό. Σε κάποιους άλλους είναι σαν να... Το παιδάκι μου, σαν να σου ρίχνει και γιασμό, σαν να σου φέρνει... χρησιμοποιείται για καλό. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, εμείς, όπως έχετε εσείς το να πιάνετε σίδερο, εμείς έχουμε να πιάνουμε ξύλο. Ναι, αλλά νομίζω ότι υπάρχει και αλλού, το έχω δει και στην Αμερική, ας πούμε, που χτυπάνε ξύλο.
Ναι, και εσείς το κάνετε αυτό. Δεν Χτύπα το ξέρω ξύλο. στην Αμερική. Ναι, εμείς χτύπα ξύλο, τι είναι αυτά που λες. Συνήθως εκεί πέρα στο χτύπα ξύλο, άμα μιλήσουμε για θάνατο ή για ατύχημα. Και εμείς κάνουμε για θάνατο και ατύχημα, αγγίζουμε. Πιάσε σίδερο, λέτε εσύ. Ποια είναι η έκφραση στα Ιταλικά? Το κάρε, αγγίζω. Αγγίζω. Το αγγίζω, δεν το πιάνω, το αγγίζω, το καφέ, τόκα. Και κάνουμε και αυτό που σου είπα πριν, με τα κέρατα. Οι Έλληνες επίσης ψάχνουν και την τύχη τους. Εδώ βλέπουμε το λαϊκό λαχείο που υπάρχει πάρα πολλά χρόνια και οι λεγόμενοι λαχιοπόληδες πολλές φορές γυρνάνε είτε με πάκους στα χέρια είτε με ένα ξύλο που έχουν χωμένα μέσα τα λαχεία. Είναι πάρα πολύ παλιό επάγγελμα στην Ελλάδα, πολλές δεκαετίες πριν. Και εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμα, βέβαια, και έχουν προσθεθεί και άλλα τυχερά παιχνίδια, όπως είναι το ξυστό και διάφορα θέματα. Αλλά το λαχείο είναι δεκαετιών τυχερό παιχνίδι. Και όταν ήμουν μικρός, εγώ στη δεκαετία του 80 θυμάμαι, αυτό υπήρχε που ο κόσμος αγόραζε κυρίως την πρωτοχρονιά που θα άλλαζε ο χρόνος και είχε κλήρωνε τα περισσότερα χρήματα. Και εμείς το έχουμε αυτό την πρωτοχρονιά που αγοράζουμε λαχεία της λοτερία που λέμε εμείς, αλλά δεν έχουμε κάτι τέτοιο, δηλαδή κόσμο που τριγυρνάει στους δρόμους να πουλήσει. Ναι, έβρισκες παντού λαχιοπόληδες. Ερχόντουσαν στην ταβέρνα που θα καθόσουν, ερχόντουσαν στα φανάρια, περνάγανε και πουλούσαν. Δεν είπα και τα σκόρδα, ναι. Ναι. Τα σκόρδα είναι πολύ βασικά. Τα σκόρδα είναι πολύ βασικά, Δηλαδή βγαίνουν μέχρι και σε μπρελόκ σκόρδα που να έχει τύχει, βγαίνουν σε... Δηλαδή το σκόρδο όπως με τους βρικόλακες... Το σκόρδο είναι σαν να κρατάει απ' έξω... Το κακό. Το κακό. Ναι, όπως κρατάει απ' έξω το σκόρδο τους βρικόλακες. Ναι. Το σε εσάς είναι... Όχι. Λέω γενικά, ξέρουμε ότι... Εσείς το έχετε το σκόρδο? Νομίζω ότι κάτι υπάρχει, αλλά δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Και πολλές φορές υπάρχουν μαγαζιά που κρεμάνε απ' έξω σκόρδο, προφανώς για να κρατήσει το μάτι, το κακό απ' έξω. Και έχετε και τα ματάκια, έτσι. Που... Ναι, και έχουμε και ματάκια μέχρι ματάρες. Μέχρι και τόσο αν μπορείς να βρεις. Που κρεμάζεις... Κρεμάς κάπου ή το φοράς πάνω σου στο λαιμό ή μπορεί να το φοράς στο χέρι ή στο σπίτι να το έχεις. Το κρεμάς έξω από την πόρτα όπως και με το σκόρδο. Ναι, αναλόγως που... Εντάξει. Andiamo allora a vedere com'è fatto questo amuleto che si suppone protegga contro il malocchio e che in realtà è una tradizione dell'impero ottomano, per cui oggi è diffuso anche in altri paesi, dalla Turchia ai Balcani, fino al Medio Oriente e all'Egitto. Αυτό είναι ένα παράδειγμα ματιού που υποτίθεται ότι όταν το έχεις είτε στο σπίτι σου, είτε πάνω σου, είτε σαν κόσμημα, δεν σε πιάνει το μάτι του αλλού. Σε προστατεύει δηλαδή από το να σε ματιάσουν και να είτε για να είσαι aδιάθετος, είτε για να μην έχεις τύχη, να μην σου πηγαίνουν καλά τα πράγματα. I Greci sono un popolo profondamente superstizioso, che crede nella fortuna e nella sfortuna, nella buona sorte e nel malocchio. Sono convinti che certi rituali, accompagnati da qualche sputo e da determinati gesti, possano rimuoverlo e che alcuni amuleti possano proteggerli dalle influenze maligne. Cercano costantemente la fortuna e la vendita di biglietti della lotteria per strada è diventato un vero e proprio mestiere. E se in fondo avessero ragione loro?
ότι πιστεύετε στη τύχη και έτσι υπάρχουν στους δρόμους αυτοί που πουλάνε. Και εμείς δεν έχουμε κάτι τέτοιο. Α, ναι. Τα λαχεία... Περίμενε, δεν ξέρω τι να πω. Όπως είπαμε, οι Έλληνες είναι πολύ προβλητικοί, πιστεύουν στη τύχη. Δεν ξέρω αν είναι περισσότερο από άλλους λαούς. Για εσάς τους Έλληνες... Εντάξει. Αυτό θα το βάλω στο τέλος όταν θα κόψω. Ωραία, ξεκινήσαμε. Εντάξει. Αυτό θα το βάλω στο τέλος. Μπάστα. Μπάστα. Φτάνει πια. Οκ. Τώρα με δάκρυα τι να μιλήσω. Ωραία. Το που ακόμα δεν έχω ξυπνήσει. Θα σοβαρευτούμε.